Συνεχίζονται εντατικά οι προετοιμασίες για την επίσκεψη της ποδοσφαιρικής ομάδας του Ολυμπιακού στην Αυστραλία. Οι πρωταθλητές θα βρεθούν μετά από 34 ολόκληρα χρόνια και πάλι στη μακρινή Ήπειρο για ένα και μοναδικό φιλικό. Οι φίλοι των Ερυθρολεύκων αλλά και οι υπόλοιποι ποδοσφαιρόφιλοι θα έχουν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν τον Ολυμπιακό να αγωνίζεται κόντρα στη Βίκτορη Μελβούρνης στις 19 Μαΐου. Στη συνέντευξη τύπου παραχωρήθηκε με αφορμή την επικείμενη επίσκεψη, μίλησε μεταξύ άλλων ο Ερνέστο Βαλβέρδε, ο οποίος τόνισε τη σπουδαιότητα αυτής της κίνησης. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που θα πάμε εκεί, γιατί θα δώσουμε στους φιλάθλους του Ολυμπιακού στην Αυστραλία την ευκαιρία να δουν την ομάδα τους σε ένα τόσο μακρινό μέρος. Στη συνέχεια το λόγο πήρε ο Ρόι Κάρολ, που εξέφρασε την επιθυμία του να βρεθεί κοντά στους φίλους του Ολυμπιακού στην Αυστραλία. Είναι κάτι το οποίο όλοι περιμένουμε πολύ. Είναι η ώρα για να παίξουμε καλά, για όλο αυτόν τον κόσμο που βρίσκεται εκεί και θέλει να μας δει. Για το κοινό, όλοι οι ποδοσφαιριστές ξέρω ότι είναι κάτι το οποίο το θέλουμε. Θα είναι το τέλος της σεζόν και αυτό που θέλουμε εμείς είναι να παίξουμε αρκετά καλά ώστε να πάρουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Στο ίδιο μήκος κύματος και οι δηλώσεις του Γιάννη Φετφατζίδη, που αναμένεται να αποτελέσει έναν από τους βασικούς πόλους έλξης για τους ομογενείς. Εμείς από την πλευρά μας οι ποδοσφαιριστές είμαστε πολύ χαρούμενοι που θα ταξιδέψουμε στην Αυστραλία και θα δώσουμε χαρά στους Έλληνες ομογενείς. Θα δώσουμε και θα πάρουμε, όπως υπόθηκε και πριν. Και νομίζω θα δώσουμε και τον καλύτερο μας σε αυτό αγωνιστικά για να ευχαριστηθεί ο κόσμος που θα έρθει. Αξίζει να σημειωθεί ότι οι Ερυθρόλευκοι θα ταξιδέψουν με όλα τους τα αστέρια, κάτι που δείχνει τη σημασία που δίνουν στο εν λόγω παιχνίδι αλλά και στην επίσκεψη. Φαντάζομαι ότι οι 600.000 Έλληνες της Μελβούρνης αλλά και το 1 εκατομμύριο συνολικά περίπου Ελλήνων που βρίσκεται στην Αυστραλία χαίρεται πολύ που ο Ολυμπιακός θα βρεθεί εκεί. Το ίδιο και όλοι εμείς στην οικογένεια του Ολυμπιακού χαιρόμαστε που θα βρεθούμε κοντά τους και θα τους δώσουμε χαρά. Ωστόσο και από την αντίπερα όχθη άπαδες περιμένουν πώς και πώς αυτή την επίσκεψη, όπως τόνισε χαρακτηριστικά και ο κύριος Χρήστος Γάτσης, εκτελεστικός διευθυντής της Target Sports. Είναι επίσης συγκινητικό το να ενωθούμε με τους χιλιάδες εκατομμύρια Έλληνες που είναι στην Αυστραλία για να τους δώσουμε τη χαρά, αλλά ταυτόχρονα και να πάρουμε θετική ενέργεια γυρίζοντας πίσω στην Ελλάδα, που αυτή τη στιγμή όλοι γνωρίζετε ότι διανύει στιγμές κρίσιμες. Ο Antenna Pacific είναι χορηγός επικοινωνίας, κάτι που όπως υπογράμμισε τόσο ο κύριος Χρήστος Γάτσης όσο και ο κύριος Καραπαπάς είναι πολύ σημαντικό. Να ευχαριστήσουμε τον Antenna Pacific για το ότι είναι χορηγός επικοινωνίας και ταυτόχρονα να πούμε ότι χωρίς την συμβολή του Antenna δεν θα ήταν η προβολή του event στην Αυστραλία η ίδια. Είναι πολύ σημαντικό πάντα όταν ένα τηλεοπτικό δίκτυο του εύρους και της δύναμης του Antenna είναι κοντά σε μια τέτοια διοργάνωση, σίγουρα την κάνει λαμπρότερη και βοηθάει και όλους μας να αναδείξουμε αυτό που κάνουμε. Ένα πολύ σημαντικό, όπως σας είπα, παιχνίδι και για τη Melbourne Victory και για εμάς τον Ολυμπιακό. Και θέλουμε να πιστεύουμε ότι όλα θα πάνε καλά και θα ευχαριστηθεί και ο κόσμος που θα έρθει στο γήπεδο και ελπίζουμε να είναι ασφικτικά γεμάτο, έτσι ώστε να χαρούν και οι ποδοσφαιριστές μας και εμείς. Στο site του Antenna Pacific τρέχει ήδη διαγωνισμός για 10 διπλά εισιτήρια και μπορείτε μπαίνοντας στην ιστοσελίδα www.antenna.gr/pacific να συμμετάσχετε και εσείς. Εισιτήρια επίσης αλλά και πακέτο το οποίο αποκτώντας το θα έχετε την ευκαιρία εκτός από τον αγώνα να παρακολουθήσετε και τις προπονήσεις της ομάδας. Μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα του Ολυμπιακού στην Αυστραλία στο www.olympiakosaustralia.com αλλά και στο www.ticketmaster.com.au.